τώρα, κυρίες και κύριοι, πάμε να kickboxάρουμε. Έχουμε δίπλα μας τον Σαργής Πετροσιάν, διοργανωτής, μάνατζερ, προπονητής kickboxing. Κύριε Πετροσιάν, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, για άλλη μια φορά. Το Adrenaline Explosion Uprising αυτή τη φορά στις 10 Μαΐου στη Χάνθ. Γιατί Uprising? Γιατί δείχνουμε την εξέλιξη, όπως ξέρετε και από τις άλλες φορές. Κάθε φορά η διοργάνωσή μας έχει και μια άλλη εκδοχή. Το οποίο σηματοδοτεί ουσιαστικά τι ακριβώς θα δούμε και ποια είναι τα κρυμμένα, τα μυστικά μας ουσιαστικά. Τι φροντίζετε δηλαδή κάθε φορά να βάζετε και κάτι παραπάνω, να προσθέσετε και κάτι άλλο? Κάθε φορά υπάρχει το Adrenaline Explosion, είναι η διοργάνωση και κάθε φορά δείχνοντας άλλη ιδέα ονομάζουμε και διαφορετικά. Φέτος τρίτη διοργάνωση μέσα σε μία χρονιά, έτσι. Ακριβώς. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν στέκεστε στο χλωροκλάρι, μόλις τελειώνει η μία ξεκινάτε για την άλλη. Η αλήθεια αυτή είναι, ναι. Αυτός ήταν ο σκοπός, να το εξελίξουμε τόσο καλά το πράγμα που να μην σταματάμε. Έχει ταβάνει αυτή η προσπάθεια, δηλαδή, γιατί λέτε ότι πάντα κάτι νέο προστίθεται. Πιστεύετε ότι θα υπάρξει φορά που θα πείτε δεν έχουμε, τα κάναμε όλα, δεν έχουμε τι άλλο θα κάνουμε? Για τα δεδομένα της Ελλάδος έχουμε κάνει όλα, η αλήθεια αυτή είναι. Αλλά εμείς δεν σταματάμε, φέρνουμε συνέχεια καινούργια στοιχεία στη διοργάνωση. Φέτος τι θα έχει, τι καινούριο στοιχείο? Φέτος τι καινούριο στοιχείο θα έχει? Τις εκπλήξεις που κρατάμε πάντα θα τους διαπιστώσετε στο γήπεδο, αλλά πέρα από αυτό έχουμε βάλει ήδη 4 κατηγορίες, έχουμε δώσει ζώνες, αυτό που είχαμε υποσχεθεί και ο στόχος μας. Έχουμε φτιάξει το μοναδικό website που υπάρχει στα μαχητικά αθλήματα στην Ελλάδα. Οπότε 2 δυνατά στοιχεία εκπροσωπεύουν πλέον την εκδοχή. Οπότε το website μπαίνει κάποιος και πώς μπαίνουν πολλοί χρήστες, τα παρακολουθείτε τα στοιχεία φαντάζομαι? Εννοείται. Είναι το adrenaline.show. Adrenaline.show, ναι. Να το πούμε γιατί μπορεί και κάποιος να θέλει τώρα να μπει. Είναι ενημερωτικό το site και όχι μόνο. Οι αθλητές έχουν κεντρικούς ρόλους στο site. Πέρα από την παρουσίαση δηλαδή της διοργάνωσης, φτιάχνεται και προφίλ παρουσίασης του κάθε αθλητή με το ιστορικό όλων των διοργανώσεων, με τα πρόμο βιντεάκια τους, φωτογραφίες. Άρα πέρα από τους δημοσιογράφους, τους αθλητικούς που τους ενδιαφέρει σίγουρα, δεν το συζητώ, ενδιαφέρει και όλο τον κόσμο που ασχολείται με τον αθλητισμό και με τέτοια αθλήματα. Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή για αυτό που μιλάμε είναι νούμερο 1 πλατφόρμα που έχει σχέση με τα μαχητικά αθλήματα για τους αθλητές. Φτιάχνεται, όπως σας είπα, το προφίλ του κάθε αθλητή και όχι μόνο, με πλήρη ιστορικό, καταγραφή, αναφορά αγώνων κτλ. Που τέτοιο πράγμα δεν έχει ξαναγίνει. Για να δείτε πόσο γρήγοροι είμαστε, θα παρακαλέσω τον Αντώνη τον Καλογιάννη, τον σκηνοθέτη μου, να μπει στο adrenaline.show και να μας δείξει λίγο από αυτό. Είμαι σίγουρη ότι θα ανταποκριθεί ο Αντώνης, για να δούμε λίγο αν είναι όπως τα λέτε ή είναι απλώς μια σελίδα έτσι πολύ αδιάφορη. Αυτό που σας λέω δεν είναι στημένο, κυρίες και κύριοι. Όντως τώρα μου γεννήθηκε η ιδέα. Άλλωστε δεν κάνω στημένα πράγματα, ότι είμαι πολύ αυθόρμητη και το ξέρετε. Τώρα, κύριε Πετροσιάν, εσείς γενικότερα έχετε και μια φιλοσοφία γύρω από όλα αυτά. Έχουμε μιλήσει κάποιες φορές στο παρελθόν. Σας ενδιαφέρει η ανάπτυξη των πυγμαχικών αθλημάτων, η αναβάθμισή τους? Τι άλλο κάνετε προς αυτή την κατεύθυνση? Κοιτάξτε, με ενδιαφέρει γενικά η αναβάθμιση των μαχητικών αθλημάτων. Ήδη έχουμε κάνει πάρα πολλές συζητήσεις για να ενταχθεί στη δυναμική του Adrenaline Explosion και άλλα μαχητικά αθλήματα. Είναι προσεχώς θέματα αυτά τα οποία δεν θα τα ανακαλύψω. Θα πω μόνο 2 αθλήματα τα οποία είναι στα σκαριά για να μπουν στο Adrenaline Explosion. Το ένα είναι το MMA και το δεύτερο είναι το καράτε. Οπότε θα γίνουν προκριματικοί αγώνες στα Adrenaline Fight Pass, όπως έχω αναφέρει στη Μάχη στην Αρένα και σε άλλες διοργανώσεις. Ορίστε, δεν σας είπα αυτό, δεν είναι? Είστε πολύ γρήγοροι. Είναι πολύ γρήγορος. Αλλά όπως βλέπετε και εγώ δεν αστειεύομαι. Σωστά. Βλέπουμε μπορούμε εδώ, να λοιπόν, πάμε στα ranking παράδειγμα. Ναι. Στα ranking. Ναι. Τον καθοδηγείτε τώρα τον Τέλεια. Αντώνη. Εδώ χωρίζεται εραστέχνες και επαγγελματίες αθλητές. Όπως βλέπετε 3 αθλήματα, boxing, kickboxing και προσεχώς έχει προσθεθεί το MMA, αλλά αυτή τη στιγμή είναι άδειο, οπότε ας παραμείνουμε στο kickboxing. Κάτω βλέπουμε τους πρωταθλητές των κατηγοριών. Παρακαλώ να μπούμε λίγο στο Λεβάν Γκουρούλη αν είναι εύκολο. Τέλεια. Είναι ο τρίτος στη σειρά. Τέλεια, όπως βλέπετε, ας πούμε, είναι η κατηγορία. Εδώ βλέπετε όλα τα στοιχεία του αθλητή. Παρακάτω, αν πάμε, θα δούμε όλες οι αγώνες του αθλητή που έχουν πραγματοποιηθεί στο Adrenaline Explosion, καταγραφή κτλ. Όπως βλέπετε υπάρχουν πρόμο βιντεάκια του αθλητή, δίπλα υπάρχει αγώνα.
Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Για κάποιον δηλαδή που ενδιαφέρεται, είναι πολύ κατατοπιστικό, βρίσκει στοιχεία. Αυτό καταλαβαίνω. Ακριβώς. Κύριε Πετροσιάν, έχετε μια. Δηλαδή, πάντα φροντίζετε να δίνετε το βήμα στους νέους αθλητές, στους νέους ανθρώπους. Αυτό υποθέτω συνεχίζεται. Και από τη στιγμή που ανακαλύψετε ταλεντάκια, νομίζω ότι μπορούν και έχουν διάθεση για δουλειά, μπορούν να κερδίσουν και τον πρωταθλητισμό. Εννοείται. Όπως καταλάβατε, πλέον έχουμε έχουμε φτιάξει ένα δομημένο σύστημα όπου ο αθλητής μπορεί να ενταχθεί στη δυναμική της διοργάνωσης και ξεκινώντας από τις ερασιτεχνικές αγώνες να φτάσει έως και στο Adrenaline Fight Show, να διεκδικήσει τίτλους, οικονομικές απολαύες κτλ. Όλα αυτά μπορείτε να ενημερωθείτε στο adrenaline.show μπαίνοντας στους κανονισμούς κτλ. Επειδή έχετε και μια διοργάνωση που γίνεται κάθε μήνα, το Μάχη στην Αρένα, από ό,τι ενημερώνομαι. Μιλήστε μας λίγο γι' αυτό. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να φτάσει κάποιος στο Adrenaline? Κοιτάξτε, απαραίτητη προϋπόθεση δεν είναι, αλλά δημιουργήσαμε το σκαλοπάτι Μάχη στην Αρένα, πράγμα το οποίο αυτή τη στιγμή η ομάδα μου και εγώ φτιάχνουμε για να γίνεται 3 διαφορετικές εκδοχές διοργάνωσης. Τι εννοούμε? Ένα sparring για τους αρχάριους, ημιεπαγγελματικοί αγώνες με προστατευτικά, το οποίο θα γίνει με αποτέλεσμα το Elite Edition, και τρίτη εκδοχή θα είναι το Pro, το επαγγελματικό, το οποίο θα καταγράφεται αγώνες και για τα αποτελέσματα στο Adrenaline Fight Pass, το οποίο δίνει τη δυνατότητα στους αθλητές να διεκδικήσουν τους τίτλους στη διοργάνωση Adrenaline Explosion. Το Adrenaline στις 10 Μαΐου που έρχεται στη Χάνθ, πόσο δυνατούς αθλητές έχει, γιατί είστε ιδιαίτερα περήφανος? Τι είναι αυτό δηλαδή που λέτε ότι θα μας παίξουν παντού, τα βιντεάκια μας θα κατακλείσουν τα social media? Κοιτάξτε, είμαι περήφανος πρώτα απ' όλα για την δυναμική του promotion πλέον. Γιατί από όλη την Ελλάδα έχω δεχτεί αιτήσεις για να μπουν στην διοργάνωση. Μπορεί να μην τους δούμε όλους αυτούς τους αθλητές στην διοργάνωση, αλλά ήδη έχουν ενταχθεί στην ενεργή δυναμική της διοργάνωσης. Οπότε σύντομα την διοργάνωση πέρα από τη Θεσσαλονίκη θα δούμε και σε άλλη πόλη, μιας και έχει οργανωθεί. Για να είστε έτοιμος δηλαδή και για εξωστρέφεια, θα πάτε αλλού. Πού δηλαδή, δεν θα μας Κοιτάξτε, πείτε? η έδρα του Adrenaline Explosion ανέκαθεν θα είναι στη Θεσσαλονίκη, αλλά έτσι όπως έχω δηλώσει και στις δηλώσεις μου το 2018, από τότε που ιδρύθηκε δηλαδή το Adrenaline, είναι για να ταξιδεύει το Adrenaline. Η έδρα θα παραμένει εδώ, αλλά θα ταξιδεύει. Άρα το και πρώτο ταξίδι πότε Ελλάδος. Είναι και πού, θα μας πείτε? Δεν θα σας τα ανακαλύψω. Τίποτα αυτά. δεν θα μας πείτε τίποτα. Αυτό είναι προσεχώς, το ετοιμάζουμε έτσι για να. Το δέχομαι προς στιγμήν το δέχομαι. Έτσι. Περιμένω την αποκάλυψη σε αυτή την εκπομπή, κύριε Πετροσιάν. Εμείς μέχρι τις 10 Μαΐου είναι βέβαιο ότι θα τα ξαναπούμε. Βλέπω πολύ δυναμική έτσι τοποθέτηση όπως πάντα. Πόσοι αθλητές θα συμμετέχουν στις 10 Μαΐου στο Adrenaline? Είναι γύρω στα 50 αθλητές. 50 αθλητές και γυναίκες? Εννοείται. Μπράβο. Αυτή την απάντηση ήθελα. Κύριε Πετροσιάν, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας. Να είστε καλά.